Φανταστείτε έναν κόσμο σαν την παιδική σας χαρά, γεμάτο εκπληκτική περιπέτεια, να κάνετε πεζοπορία στο συνικό τείχος της Κίνας, να σαλπάρετε στην Καραϊβική, να εξερευνήσετε την Αφρικανική σαβάνα και να προσφέρετε σε παιδιά και κοινότητες της Γουατεμάλας. Έναν κόσμο στον οποίο τα σύνορα ξεθοριάζουν και οι πολιτισμοί έρχονται πιο κοντά. Και παράλληλα, οι εντυπωσιακές εμπειρίες συνδυάζονται με την άψογη εξυπηρέτηση. Έναν κόσμο ανακαλύψεων που σας κάνουν χαρούμενους και κάθε νέο μονοπάτι εκφράζει το σκοπό και τις δυνατότητές σας. Σε αυτόν τον κόσμο, οι αναμνήσεις που μοιράζεστε γίνονται στιγμές μιας καλύτερης ζωής και οι άνθρωποι που συναντάτε στη διαδρομή γιορτάζουν με μαγευτικούς και μοναδικούς τρόπους το δικό τους ταξίδι. Έχετε δει ποτέ αυτό το μπλε μπανεράκι που γράφει You should be here? Αν δεν το έχετε δει ακόμη στις διακοπές σας, θα το δείτε σίγουρα. Έχει βρεθεί σε ελεύθερες πτώσεις και καταδύσεις. Έχει επισκεφτεί εθνικά μνημεία, θαύματα του κόσμου, σημαντικά αθλητικά γεγονότα και πολλά άλλα. Θα αναρωτιέστε λοιπόν τι γίνεται με αυτό το μπλε μπανεράκι. Το 2005, ο Wayne Nugent είχε το όραμα να βοηθήσει τους ανθρώπους να ταξιδέψουν και να δημιουργήσουν αξέχαστες αναμνήσεις. Οπότε αναρωτήθηκε, τι δεν επιτρέπει τους ανθρώπους να ταξιδέψουν στους ονειρεμένους τους προορισμούς? Η απάντηση ήταν χρόνος και χρήμα. Έτσι ο Wayne σχεδίασε έναν τρόπο για να δημιουργήσει την πιο συναρπαστική και lifestyle κοινότητα στον κόσμο. Μια κοινότητα με ανθρώπους που λατρεύουν την περιπέτεια και ενθουσιάζονται με τη ζωή. Μια κοινότητα που να επιτρέπει στον κάθε ένα, με οποιοδήποτε προϋπολογισμό, να ζήσει με περισσότερη διασκέδαση, ελευθερία και ολοκλήρωση ταξιδεύοντας. Ονόμασε την κοινότητα Dream Trips και την εταιρεία του World Ventures. Οι φίλοι μου και εγώ λατρεύουμε να κάνουμε ταξίδια μαζί με τα Dream Trips, γιατί πάντα υπάρχει κάτι να κάνουν όλοι για όλα τα γούστα. Ο ιδρυτής και οραματιστής Wayne Nugent συνεργάστηκε με το διευθύνοντα σύμβουλο Dan Stayman για να χτίσουν μια ταλαντούχα διοικητική ομάδα και μαζί έκαναν την Dream Trips ένα παγκοσμίως γνωστό όνομα. Σήμερα, οι άνθρωποι που βλέπετε να κρατούν αυτό το μπλε μπανεράκι είναι μέρος της κοινότητάς μας. Δημιουργούμε μοναδικές, αξέχαστες διακοπές σε ανταγωνιστικές τιμές, ώστε μέλη από κάθε κοινωνικό υπόβαθρο να μπορούν να ζήσουν τις καλύτερες εμπειρίες που ο κόσμος έχει να προσφέρει. Και δεν μιλάμε απλά για δωμάτια ξενοδοχείων σε έκπτωση. Κάθε Dream Trip είναι ένα παγκόσμιας κλάσης πακέτο διακοπών, στο οποίο λαμβάνετε VIP μεταχείριση από την αρχή μέχρι το τέλος. Η Dream Trips είναι μια ταξιδιωτική και lifestyle κοινότητα που δεν συγκρίνεται με καμιά άλλη. Παρέχει ειδικά σχεδιασμένες εμπειρίες διακοπών, σε πολλές από τις οποίες υπάρχει ένα μέλος από την ομάδα υποστήριξης, το οποίο λειτουργεί ως συνοδός του ταξιδιού σας. Μπορεί να σας βοηθήσει με τη διοργάνωση επιπλέον εκδρομών ή να σας προτείνει να επισκεφτείτε εστιατόρια και αξιοθέατα. Διασφαλίζουμε ότι το ταξίδι σας μαζί μας δεν συγκρίνεται και σε κάθε μοναδική εμπειρία συστήνεστε σε κάτι μεγαλύτερο από εσάς. Αυτοί είμαστε. Το ταξίδι σας ξεκινά εδώ. Δεν πρόκειται για συνηθισμένες διακοπές, πρόκειται για Dream Trip. Και τι είδους εμπειρίες απολαμβάνετε? Ταξίδια περιπέτειας, ρομαντικές αποδράσεις, οικογενειακές εκδρομές, κρουαζιέρες, αθλητικά γεγονότα, θεματικά πάρκα ή να προσφέρετε σε εθελοντικούς σκοπούς. Ανεξάρτητα από τα ενδιαφέροντά σας, μπορείτε να βρείτε εμπειρίες που να ταιριάζουν με το δικό σας τρόπο ζωής. Είμαι ευτυχισμένος γιατί μέσα από την Dream Trips μπορώ να κάνω καθημερινά ό,τι κάνω, να πηγαίνω στα καλύτερα εστιατόρια στην πόλη μου στη Θεσσαλονίκη και ταυτόχρονα να κερδίζω τις διακοπές μου. Άρα είμαι ένας από αυτούς τους τρελούς Dream Trippers που... Η εφαρμογή πραγματικά είναι απίστευτη. Μπορείς να μπεις και σε δευτερόλεπτα επιλέγεις που θες να πας, επιλέγεις το πακέτο σου και από εκεί και πέρα τα Dream Trips οργανώνουν τα πάντα για σένα. Ειδικά με το Dream Trips Local. Το Dream Trips Local σας επιτρέπει να απολαύσετε τα καλύτερα σημεία στην πόλη σας και τις καλύτερες τοπικές εμπειρίες, έχοντας αποκλειστική πρόσβαση σε ειδικές προσφορές για φαγητό και διασκέδαση σε επιλεγμένες περιοχές. Συνεργαζόμαστε με επιχειρήσεις σε διάφορα μέρη του κόσμου και δημιουργούμε προσφορές που επιτρέπουν στα μέλη μας να εξερευνήσουν περιοχές τοπικά και παγκόσμια όπως ποτέ πριν. Αυτό το πρόγραμμα είναι διαθέσιμο μόνο μέσω της εφαρμογής Dream Trips. Κατεβάστε σήμερα την εφαρμογή για να βρείτε εστιατόρια και χώρους στην περιοχή σας και σε άλλες πόλεις όπου το Dream Trips Local είναι ενεργό. Μέσω της εφαρμογής, τα μέλη μας απολαμβάνουν μοναδικά ωφέλη σε εστιατόρια, ειδικά μενού από σεφ, κερδίζουν πόντους για το επόμενο τους Dream Trip και πολλά άλλα. Είστε έτοιμοι να σχεδιάσετε τις επόμενες σας διακοπές? Μέσα από την εφαρμογή Dream Trips μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε χιλιάδες ταξίδια και να κλείσετε τις διακοπές σας από τη φορητή σας συσκευή. Να κλείσετε πτήσεις, ξενοδοχεία, ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα και τοπικές δραστηριότητες. Μπορείτε επίσης να συνδεθείτε με χιλιάδες άλλα μέλη και να μιλήσετε με τους ανθρώπους με τους οποίους θα ταξιδέψετε στην επόμενή σας απόδραση.
Ζω στην Ελλάδα, οπότε χρησιμοποιώ καθημερινά το Dream Trips Local και έτσι κερδίζω πόντους τρώγοντας και μετά χρησιμοποιώ τους πόντους μου για να ταξιδεύω. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί τους είτε με μηνύματα είτε με ομαδικές συνομιλίες και αν δεν μιλάτε τη γλώσσα τους, κανένα πρόβλημα. Η εφαρμογή είναι εξοπλισμένη να μεταφράζει για σας σε πραγματικό χρόνο. Μπείτε στην κοινότητά μας και μοιραστείτε ιστορίες, φωτογραφίες, αναμνήσεις και πολλά άλλα όπου και αν βρεθείτε. Πιστεύουμε ότι η κράτηση ταξιδιών πρέπει να είναι γρήγορη και εύκολη και φυσικά προσιτή. Γι' αυτό προσφέρουμε την εγγύηση Dream Price Promise. Στην απίθανη περίπτωση που μέσα σε 7 ημέρες από την επιβεβαίωση της κράτησής σας βρείτε το ίδιο πακέτο Dream Trip σε χαμηλότερη τιμή, θα πληρώσουμε εμείς το Dream Trip για σας. Σωστά ακούσατε, πληρώνουμε εμείς. Σας έχει τύχει να βρείτε χαμηλότερες τιμές μόλις μερικές μέρες μετά την κράτηση του ταξιδιού σας? Σας παρουσιάζουμε το Rate Shrinker, μια καινοτόμο τεχνολογία που προσφέρεται αποκλειστικά στα μέλη μας με την εγγύηση της Rovia, το δικό μας πάροχο κρατήσεων. Μόλις πατήσετε το κουμπί Αγορά τώρα, το Rate Shrinker ξεκινά την αναζήτηση σε εκατοντάδες βάσεις δεδομένων μέχρι την ημέρα του ταξιδιού σας. Αν βρει χαμηλότερη τιμή, το αρχικό σας εισιτήριο θα επανεκδοθεί σε αυτή την τιμή. Η διαφορά μεταξύ αρχικής και χαμηλότερης τιμής θα επιστραφεί στην κάρτα σας ή στον Rovia Bucks λογαριασμό σας. Τα Rovia Bucks είναι κάτι σαν εικονικό νόμισμα και μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την αγορά Dream Trips και άλλων ταξιδιωτικών προϊόντων. Και με την εγγύηση Rovia Price Pledge είστε ακόμη πιο ήσυχοι. Όταν κλείσετε το αεροπορικό σας εισιτήριο ή το ξενοδοχείο σας με εμάς και μέσα στην ίδια ημέρα βρείτε το ίδιο ταξίδι σε χαμηλότερη τιμή, θα σας επιστρέψουμε στο 150% τη διαφορά σε Rovia Bucks. Η εγγραφή σας στα Dream Trips είναι παρόμοια με ένα γυμναστήριο, όπου πληρώνετε συνδρομή κάθε μήνα. Όλα τα ποσά των συνδρομών Dream Trips είναι σε δολάρια Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Η Platinum συνδρομή μας είναι $100 το μήνα, με ένα εφάπαξ αρχικό κόστος $300. Η Gold συνδρομή μας είναι $50 το μήνα, με ένα εφάπαξ αρχικό κόστος $200. Ένα συνδρομητικό πακέτο καλύπτει αν είστε οικογενειάρχης εσάς, τον ή την σύζυγό σας και τα ανήλικα παιδιά σας, ή άλλον έναν φίλο ή φίλη. Και αν μοιραστείτε αυτή την ιδέα με 4 φίλους σας οι οποίοι γίνονται μέλη των Dream Trips, οι μηνιαίες σας συνδρομές θα διαγράφονται για όσο διάστημα αυτοί παραμένουν ενεργοί πελάτες. Για κάθε δολάριο που ξοδεύετε στη συνδρομή σας θα λαμβάνετε ένα Dream Trips πόντο. Οι πόντοι σας θα αποθηκεύονται στο Dream Trips Cloud και μπορείτε να τους εξαργυρώσετε σε κάποιο Dream Trip ανταμοιβής της επιλογής σας. Έτσι, μειώνετε το χρηματικό κόστος του ταξιδιού. Αυτή είναι η δική σας Dream Trips πόντι. Επομένως, τι περιμένετε? Ακολουθήστε μας καθώς ταξιδεύουμε τον κόσμο σε προσιτές τιμές, απολαμβάνουμε VIP υπηρεσίες και χτίζουμε αναμνήσεις με τις οικογένειες και τους φίλους μας. Είτε ταξιδεύετε στο εξωτερικό, είτε κάνετε ένα διάλειμμα κοντά στο σπίτι, τα Dream Trips προσφέρουν μοναδικές εμπειρίες. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έχουν ήδη ξεκινήσει και θέλουμε και εσάς μαζί μας. You should be here. Τώρα πρόκειται να αφιερώσω ένα λεπτό για να αναφερθώ σε ένα προαιρετικό κομμάτι. Αν κάτι τέτοιο δεν είναι για σας, κανένα πρόβλημα. Μπορείτε και πάλι να μπείτε στην κοινότητά μας, να αποκτήσετε το μπλε You should be here μπανεράκι σας και να ξεκινήσετε να ζείτε περισσότερο τη ζωή σας. Όπως το άτομο που σας έδειξε αυτό το βίντεο, έτσι και εσείς μπορείτε να συστήσετε ένα προϊόν για το οποίο είστε ενθουσιασμένοι. Με $11 το μήνα και με αρχικό εφάπαξ κόστος $100, μπορείτε να γίνετε ανεξάρτητος αντιπρόσωπος της World Ventures και να κερδίζετε προμήθειες από τις πωλήσεις σε νέους πελάτες των Dream Trips. Δεν θα αμείβεστε για τη σύσταση αντιπροσώπων, αλλά οι πωλήσεις που εκείνοι κάνουν μπορούν να σας βοηθήσουν να πετύχετε τον απαραίτητο όγκο πωλήσεων για τα ομαδικά μπόνους. Για πλήρεις λεπτομέρειες, παρακαλούμε ελέγξτε το πλάνο αμοιβών για τη χώρα σας στο worldventures.biz. Για την ακόλουθη αναπαράσταση, ας υποθέσουμε ότι είστε ένας νέος αντιπρόσωπος που συστήνει μόνο Platinum πελάτες. Για κάθε νέο Platinum μέλος που συστήνετε, κερδίζετε $50 σε απευθείας προμήθειες. Αυτό το ποσό επαναλαμβάνεται κάθε φορά που συστήνετε Platinum μέλη. Όταν μέσα σε 28 ημέρες συστήσετε και διατηρήσετε 3 νέα ενεργά Dream Trips Gold ή Platinum μέλη, κερδίζετε $100 ως μπόνους προσωπικών πωλήσεων. Μόλις συστήσετε το 4ο Dream Trips μέλος σας και πετύχετε τις απαιτήσεις πωλήσεων, μπορείτε να προκριθείτε στο επίπεδο 1 του Lifestyle Bonus, το οποίο πληρώνει $200 κάθε μήνα που πετυχαίνετε το στόχο σας. Όσο η ομάδα σας μεγαλώνει και όσο εσείς ανεβαίνετε τα επίπεδα βαθμίδων της εταιρείας, θα έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε σημαντικά εισοδήματα. Είμαστε μια παγκόσμια κοινότητα. Από το 2005 έχουμε ξεκινήσει σε 29 αγορές σε όλο τον κόσμο. Στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή λειτουργούμε σε Ελλάδα, Κύπρο, Αυστρία, Γερμανία, Ουγγαρία, Ιρλανδία, Ισραήλ, Ισλανδία, Μάλτα, Ολλανδία, Πολωνία, Ρουμανία, Ρωσία, Σερβία, Σλοβενία, Σουηδία και Ηνωμένο Βασίλειο. Σκεφτείτε πού μπορούν αυτές οι νέες ευκαιρίες να σας οδηγήσουν και αποφασίστε αυτό που είναι σωστό για σας.
Γίνεται ένας παγκόσμιος ταξιδευτής ως Dream Trips μέλος, ένας επιχειρηματίας ως ανεξάρτητος αντιπρόσωπος της World Ventures ή και τα δύο. Έχουμε κάτι για οποιονδήποτε επιλέγει περισσότερη διασκέδαση, ελευθερία και ολοκλήρωση στη ζωή του, ανεξάρτητα από τον τρόπο με τον οποίο ζει. Αυτή λοιπόν είναι η πιο συναρπαστική, ταξιδιωτική και lifestyle κοινότητα του κόσμου. Ξεκινήστε το δικό σας ταξίδι και ζήστε με περισσότερες αναμνήσεις και εμπειρίες στη ζωή σας. Ελάτε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. You should be here.